Πόσο μικρό φαίνεται. Δεύτερο ζευγάρι που χάνεις. Το πρώτο ποιο ήταν? Το δικό σου. Μόνο έχουμε χάσει το κλειδί του Husqvarna. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο να δούμε αν το βρήκαμε τελικά ή μα χάσαμε ολόκληρο bike. Α, και αυτό εδώ έγινε. Κοίτα να δεις που κάποιος από εσάς θα το έχει κουνήσει και το χρεώνει σε μένα ότι είναι και καλά το δεύτερο κλειδί που χάνω. Καλή τύχη το 2022 να έχεις. Τελικά εγώ το ρίξα. Κλεφτές ματιές. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά, welcome back. Επειδή έχουμε κορονοϊό θα το κάνουμε το half face. Δεν έχουμε κορονοϊό. Εγώ είπα έχουμε κορονοϊό, όπως λέμε έχουμε Χριστούγεννα. Όχι ότι έχουμε κορονοϊό, συμβαίνει. Δεν έχουμε intro. Λοιπόν, και άλλα δώρα και άλλα πράγματα. Πρώτα απ' όλα τη φλασιά που φάγαμε την έδειξες. Φάγαμε αυτή τη φλασιά και έγινε αυτό εδώ. Λείπει ένα μηχανάκι βέβαια γιατί δεν φοράγαμε. Έχουμε αυτό το χάλι και... Κατάλαβες, αυτό θα κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, για πες. Short shift για το 1290 του Αλέξανδρου. Drift butt plug και concave shift knob. Αυτό είναι το carbon butt plug. Carbon butt plug και drift shift knob. Έλα πέρα από την πλάκα, πες και τι είναι όμως. Ναι, λοιπόν, αυτό είναι άλλες ευχές. Δεν θα τον ανοίξω, θα το δούμε τελευταίο. Αυτό εδώ πέρα είναι το βάζεις για να καταργήσεις το κουμπί του χειρόφρενου για να λειτουργεί και καλά το κανονικό χειρόφρενο σαν υδραυλικό. Και αυτό δεν το έχουμε ξανακάνει. Βασικά τίποτα δεν έχουμε ξανακάνει. Και short shift. Και γι' αυτό βάλαμε μέσα το αυτοκίνητο γιατί έξω κάνει κρύο. Και εδώ πέρα έχει πιο πολύ ζέστη, έτσι δεν είναι? Ωραία, μακάρι να τα καταφέρουμε να το βάλουμε και μετά να βγούμε βόλτα να κάνουμε external. Αναλυτικά τι κάνουν αυτά τα πράγματα και γιατί τα βάζουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ υποτίθεται είναι ένας λευγιές. Εδώ από κάτω κανονικά είναι το σασμάν. Στο έτσι. Ξυλώνουμε λοιπόν το λευγιέ, βάζουμε αυτόν και επειδή είναι η μπάλα του λευγιέ πιο πάνω, στην ουσία με μικρότερη κίνηση γίνεται η ίδια κίνηση που γινόταν πριν. Κάποιοι λένε ότι μπορεί να χαλάσει το σασμάν. Το σασμάν είναι ήδη χαλασμένο. Οπότε ας χαλάσει κι άλλο, ξέρω εγώ. Λοιπόν, πάμε λίγο, κάνε μια τις ταχύτητες να δούμε πόσο travel έχει. Το βλέπεις το travel. Μοιάζει ρε φίλε το μέγεθος με τον άλλον, έτσι. Να, ίδιος είναι σχεδόν. Τέλεια. Λοιπόν, ρύζια. Αυτό εδώ έχω πει σε προηγούμενο βίντεο ότι είναι ένα μπουτόν το οποίο όταν το τραβάς ανοίγουν μόνο τους τα βεντιλατέρ. Όχι μόνο τους, εσύ τα ανοίγεις επειδή το τραβάς. Όταν θες λοιπόν τα κλείνεις, όταν θες τα ανοίγεις. Μόνιμα ανοιχτά βεντιλατέρ από εδώ και πέρα. Μεσιέ, μπορείτε να πάρετε εδώ το ρύζι? Θέλω να μου φέρεις την καστάνια. Φλατζόκολα πήρες? Εννοείται πως όχι. Αλήθεια. Για να μην ακυρωθεί λοιπόν το session και τσάμπα τα έχουμε κάνει όλα, θα πάμε λοιπόν να πάρουμε φλατζόκολα. Έχουμε 40 λεπτά, φεύγουμε τρέχοντας. Γιατί αλλιώς τσάμπα το βάλαμε μέσα. Αυτό, έλα, πάμε. Τι κάνεις εκεί, για πες. Εγώ τις βίδες, τι κάνω. Εσείς τώρα βλέπετε το επόμενο καρέ, αλλά εμείς πήγαμε και πήραμε, ναι, τι πήραμε? Φλατζόκολα. Πες λίγο τι κάνουμε. 45 λεπτά περιμένουμε να φάμε σουβλάκι. Εδώ. Το ξεκαποτιάζεις. Τι συνέβη εκεί. Μετά από πόσο είναι, 1,5-2 ώρες. Επεισόδια. Απλά καταφέραμε να το βγάλουμε μετά από πάρα πολλή ώρα. Δείτε εδώ χάλια. Βγάλαμε το λευγέ πρώτα για να μπορέσουμε να λύσουμε αυτές εδώ. Αλλά η πραγματικότητα ήταν ότι μετά δεν είχαμε πού να τραβήξουμε. Οπότε ξαναβάλαμε το λευγέ και τραβάγαμε το λευγέ. Και βγήκε. Έχει μια τρίχα εδώ. Δες την. Μάλλον είναι από τη γυναίκα αυτού που έβαλε σασμάν. Και αφήνω αυτό με τα λάδια εδώ στο. Μπρο, είναι δύσκολα τα πράγματα τώρα να ξέρεις. Θα πρέπει να το περάσουμε και να το κεντράρουμε να μπει και εκεί μέσα. Δεν θα γίνει. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα από αυτά. Έχουμε φάει τα χέρια μας, έχει πάρα πολύ κρύο και απλά αύριο το πρωί θα το πάμε σε ένα συνεργείο να το φτιάξουμε. Και καλά, τώρα δεν αλλάζετε ταχύτητες. Αγχώθηκα, μαλάκα. Έλα λίγο να σου εξηγήσω δύο πράγματα μόνο. Θέλουμε να κόψουμε τη βίδα λίγο, γιατί αλλιώς θα κόψω το σασί για να μπει η βίδα.
Οπότε θέλω να την κοντίνω λιγάκι να περνάει πιο όμορφα. Αυτές οι δουλειές κανονικά γίνονται στο συνεργείο. Απλά εμείς βρίσκουμε τη χαρά, θα κάνουμε μόνοι μας τα πράγματα. Και καμιά φορά καταλήγουμε 12 ώρα το βράδυ να κόβουμε βίδες. Τα κάνουμε. That's the way it is. Λοιπόν, το βλέπετε, έχει 2 χέρια σε αυτό το πλάνο. Αλλά μην έχω λιγότερα μετά. Πολλά το τρώγε στο μάχη. Κοίτα εδώ. Μαγκίες φουτεράκι, legit μαλάκα, αντέχει τα πάντα. Πυράντεχο, μαλάκα. Πυράντεχο. Και μετά θα το πάμε στο τριβείο να τρέψουμε λίγο τα ουέβα. Μην δοκιμάσει κανένα σας τίποτα που βλέπει σε αυτό το κανάλι. Ούτε από οδήγηση, ούτε τίποτα. Δεν θέλω αυτό για τίποτα. Αυτό. Ωραία. Κοίτα εδώ Φαλτσόκο, Μακράποβιτς. Μπήκανε 4 βίδες. Οι άλλες 2 που ήταν οι κρυφές, που φάγαμε τις 2 ώρες να τις βγάλουμε, αυτές που κόψαμε δηλαδή, δεν έχουν σφίξει. Αλλά δεν θα σας πω τι πιστεύω. Ρεαλιστικά τι θα γίνει. Θα πάμε μέσα να δούμε ταινία και ο Άλεξ θα κάτσει εδώ να προσπαθεί να βιδώσει τις 2 βίδες. Μαλάκα, αυτός δεν έχει καραφιάσει. Τα ίδια jeans ρε μαλάκα έχουμε, τι έγινε. Μετά θα πάμε για χορευτικό. Ο Λένι ανεβρίτητα. Τέλεια. Δείτε εκεί τι του κάνει. This is how you treat A woman. Όχι a woman. A grandma. Λοιπόν, άκου τι θέλω. Θέλω κάτι, έτσι όπως είναι η βίδα και την έχω πιάσει με την καστάνια. Κάτι να μπει από πάνω και να πιέζω και κάτω για να τέτοιο, για να πάρει τις βόλτες και να μπει. Βάλε δάχτυλο. Δεν είναι τόσο λεπτό το δάχτυλο μου. Δεν θέλει λεπτό δάχτυλο εκεί πέρα. Θέλει χοντρό. Μας έχουν κικάρει οι ενδορφίνες. Επειδή έχω σφιχτεί πολύ τόση ώρα εδώ πέρα. Έτσι είναι η φάση. Με το ένα το σημείο G και με το άλλο. Αυτό θα είναι το βίντεο που θα δείχνω σε όποια με ρωτάει που έμαθες όλα αυτά τα κόλπα με τα χέρια σου. Link στην περιγραφή. Link στην περιγραφή για tutorial πώς να βάζετε χτυλοδάφ. Τι είπες? Κάνεις εδώ. Πού μαλάκα. Fire η φάση εδώ Καλύτερα δεν. Δες εδώ τι γίνεται μάλλον. Ένα τζάκι το θέλαμε. Bro, έχει 4 βαθμούς. Έλα να βάλεις, βάλε μία την άλλη. Να λύσω χειρόφρενο. Αυτός εδώ είναι ο μισός Μίτσος. Να σου πω, Με βλέπει. ακούς, κάνε ένα intro. Amo τα intro. Που ξεκινάει η έρπηση. Από εκεί. Μαγκές. Καμιά φορά τα σχέδια δεν πάνε έτσι όπως περιμένουμε. Έχουν περάσει 3 ώρες, 4 μπορεί. Έχει 4 βαθμούς και με το που μπήκα κάτω από το αυτοκίνητο μπήκε τσόβιδα με την πρώτη. Η βίδα, συγγνώμη. Και κάποιος πρέπει να με βοηθήσει να βγω από εδώ. Μπρο, έχει τη δόση όμως οι μαλακίες. Ναι, μπρο. Είμαι σε φάση. Έχω πατήσει. Χάλια. Γαλλίο του Κωσικάντερ. Φέρε μου εδώ. Λοιπόν, να σας δείξω μια στιγμή γιατί δεν είμαι ούτε τρελός ούτε. Έχω γίνει άχστος. Χάλια έχεις γίνει. Δείξε με, πες να έχω στην καράφλα χώμα. Περίμενε, θα σου πω τώρα. Καθάρισε με μαλάκα. Όχι. Και με στο Πίσω από το κεφάλι χώμα. Oh shit. Αυτή εδώ η βίδα λοιπόν δεν μπορούσε να μπει. Οπότε βάλαμε αυτήν και αυτήν εδώ τη βίδα πρώτα. Μετά το φορέσαμε. Αυτή λοιπόν η βίδα εδώ δεν βίδωνε. Οπότε την έβγαλα και την τρόχισα λίγο. Με το που λοιπόν πήγα να τη βιδώσω, δεν ξανά έμπαινε εκεί πέρα ποτέ. Και πηγαίναμε με αυτό εδώ το πράγμα που είναι ένας μαγνήτης. Πιάναμε τη βίδα. Ναι, είναι και το πάνω και το κάτω μαγνήτης, οπότε δεν δουλεύει. Πιάναμε τη βίδα. Την πήγαινα έτσι σιγά στην τρύπα. Και καθότανε και έσπροχνε με το κατσαβίδι ο Άλεξ για να μπει. Να, έτσι πως κάνετε αυτό το πράγμα. Μπάσκετ μπει. Για πολλή ώρα. Οπότε καταλήξαμε να πάω από κάτω και με το που μπήκα έβαλα τα δάχτυλά μου πάνω και μπήκε με την πρώτη. Και την επόμενη εβδομάδα έχουμε προβλήματα 1, δεύτερο πρόβλημα, τρίτο πρόβλημα, τέταρτο πρόβλημα. Εδώ θα γράψω subscribe. Μαλάκα, δες γράμματα που κάνω. Ωραία, subs, απλά όποιος κατάλαβε.
Like. Quit YouTube. Παράταχτες. Εδώ θα γράψω subscribe, απλά δεν θα κοιτάω από την κάμερα, μπας και το γράψω σαν άνθρωπο. Subscribe. Μάγκες, ο Ντέλ πριν 7 χρόνια ξεκίνησε κανάλι στο YouTube και επειδή είναι δυσλεκτικός, στο outro του πρώτου του βίντεο έγραψε subscribe. Έλειπε αυτό. Έλειπε το... Ήταν subscribe. Και του λέω ρε μαλάκα, ξέχασες να γράψεις subscribe. Έγραψε subscribe. Και από τότε διέγραψε το κανάλι και δεν ξανανέβασε βίντεο για 8 χρόνια. Αυτή ήταν η προσπάθεια. Και τώρα ξαναεμφανίζεται. Αλλά ξέρω τι θα σας δείξω. Γιατί μετά σκοτάδι δεν φαίνεται. Για κράτα εδώ πέρα Mr. Εθνικά Μπουτια λίγο. Λοιπόν, Carbon Fiber Missimoto's. Βλέπει καλά. Καλά. Περίμενε, sorry. Κράτα τα χέρια σου όπως κάτω στην κάμερα. Και πιο ψηλά λίγο. Ωραίοι αγκώνες. Τι έχουνε. Λοιπόν, here we are. 4 ώρα τα χαράματα. Αυτός ήταν ο Λευγές. Μισή κοτσελέπρι. Χάρμπον δεν είναι αυτό. Χάρμπον. Κοίτα εδώ μαλάκα, ο Νικολάκης μας έκανε δώρο και μας άφησε πάνω την τιμή. Για να ξέρουμε να πούμε την επόμενη φορά που θα του πάρουμε δώρο. Θα κάνει 9,5. Θα του πάρω κάτι με 9,5 ευρώ ακριβώς. Κολλάω τα μισά. Μαγκές, δεν ξέρω αν θυμάστε το travel του Λευγέ, αλλά δεν ξέρω, δείτε εδώ, δείτε, κοίτα, αυτό είναι όλο, Τρίτη, Τετάρτη, η αίσθηση έχει αλλάξει τελείως, sorry για τον ήλιο, τώρα θα φτιάξει λίγο, που λέτε ναι, η αίσθηση στο Λευγέ έχει αλλάξει τελείως, είναι απίστευτη σε σχέση με πριν ήταν λες και ένα αμάξι του 93, τώρα είναι λες και είναι αμάξι του 21. Έχουν γίνει όλες πιο κοντές, έχει γίνει πιο απόλυτο, δεν πηγαίνει πέρα εδώ. Δηλαδή αυτό το παιχνίδι που έχουν πολύ τικ που το κουνά στο Λευγέ, να πούμε σαν ρηπαπά στο φανάρι, δεν υπάρχει πια. Τρελό feeling. Δηλαδή άμα δεν χαλάει έτσι το συνιστώ full. Τώρα δεν ξέρω σε πάτημα άμα κάνεις τίποτα αλλαγή Δευτέρα Τρίτη, άμα θα έχεις κανένα θέμα. Αλλά μέχρι στιγμής έτσι για το daily driving ας πούμε, για το καθημερινό της υπόθεσης είναι πολύ ωραίο. Κοίταξε εδώ. Τούμπαν, δες. Πολύ πιο απόλυτο, πολύ πιο σοβαρό θα έλεγα. Λοιπόν, τα διαλύσαμε λίγο τα λάστιχα. Δεν αντέξαμε και τα διαλύσαμε. Πω να βάλουμε τη ζαντούλα μαλάκα. Δεν είναι τόσο χάλια, πριν ήταν χάλια ρε φίλε ο Λευγές. Δεν ξέρω τώρα και αυτό άμα θα αρχίσει να έχει τζόγους και να παίζει περαδόθε. Αλλά μέχρι στιγμής είναι legit. Έχει παιχτεί κι άλλο ένα σκηνικό, το οποίο θα σας το δείξω τώρα. Έχουμε 4 ζάντες πίσω, αλλά τις ζαντούλες θα τις δείτε στο επόμενο επεισόδιο. Οπότε κάντε sub, κάντε like, μπείτε πάρτε footer και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Είναι Τετάρτη έχει ρύζια και την Κυριακή έχει προβλήματα. Το νου, τσάου. Εν τω μεταξύ τα λάστιχα που τα είδα έχουν 2-3 παντήλικια ακόμα. Δεν έχουνε. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε δύο ζάντες. Είναι επικίνδυνα αυτά τα λάστιχα, Γράφει με τρίτη, λες και είναι, τι να σου πω, λες και είναι βρεγμένα. Φτιαγμένες
Πάνω στο Βουλιαγμένης. Αλλά ρε φίλε, για 40 ευρώ παίξαμε πολύ ωραίες παντίτσες την άλλη φορά.